Και θέλω να πάρετε τηλέφωνο όσοι γνωρίζετε κάτι για το θέμα, αν κάποια κυρία έχει να καταγγείλει κάτι. Αυτές εδώ είναι φωτογραφίες ντοκουμέντα. Πρόκειται για θεραπείες που έγιναν με ενέσιμα, όπως καταγγέλλεται από ανθρώπους που δεν είναι γιατροί, όπως καταγγέλλεται με αμφιβόλου προελεύσεως συστατικά, και οι γυναίκες έχουν πάθει πολύ σοβαρή ζημιά και δεν είναι μία ούτε δύο, είναι περισσότερες. Θα ήθελα να συνδεθούμε με την Πάτρα και να συνομιλήσουμε με τον κύριο Γιώργο Δαράβαλη, το δερματολόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Στεφανίδου. Ο Ιατρικός Σύλλογος της πόλης έχει λάβει αρκετές καταγγελίες. Πείτε μας, τι συμβαίνει? Λοιπόν, θα σας πω εν συντομία. Τον τελευταίο καιρό στα ιατρεία μας στην Πάτρα και σε μένα καθώς και σε συναδέρφους, εγώ έχω καταφέρει και έχω κάνει μια ομάδα με όλους τους συναδέρφους που ασχολούμαστε με ενέσιμα, με την ομορφιά, για να μπορούμε να έχουμε μια συνεννόηση και μια κοινή αντιμετώπιση των πραγμάτων. Άρχισαν να μας έρχονται πάρα πολλά περιστατικά, όχι μόνο παραμορφώσεων, γιατί η παραμόρφωση είναι κάτι υποκειμενικό. Το πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας την αισθητική και αυτά που ζητάει από τον γιατρό του είναι διαφορετικά. Γιατί η πρώτη ερώτηση που μου κάνουν όλες οι γυναίκες είναι: γιατρέ, μην παραμορφωθώ. Εμείς δίνουμε ομορφιά, δίνουμε φυσικό αποτέλεσμα, δίνουμε το καλύτερο που θεωρητικά έχουμε κι εμείς και θέλουμε για την πελάτησά μας. Γιατί μιλάμε για πελάτες, δεν μιλάμε για ασθενείς. Τον τελευταίο καιρό όμως άρχισαν να μας έρχονται πολλά περιστατικά, το τελευταίο 8μηνο σε όλους τους συναδέλφους στην Πάτρα. Όχι με παραμορφώσεις. Μιλάμε για περιστατικά τα οποία είχαμε κακή τοποθέτηση υλικών, είχαμε αρχόμενες νεκρώσεις και θα σας αναλύσω τι ακριβώς είναι αυτό. Είχαμε migration στα χείλια, δηλαδή αυτό που μιλάμε ότι ανεβαίνει το υλικό πάνω από τα χείλια και αυτό γίνεται από κακή τοποθέτηση, είτε το υλικό να μπαίνει πάρα πολύ καλά στα χείλια, όπως είναι η φωτογραφία που βλέπετε που φεγγίζει αυτό που λέμε εμείς. Αυτό γίνεται συνήθως από κακή τοποθέτηση και από κακά υλικά. Μάλιστα. Άρα δεν είχαμε να αντιμετωπίσουμε μόνο την παραμόρφωση, είχαμε να αντιμετωπίσουμε φλεγμονές, λοιμώξεις και το χειρότερο που μπορεί να συμβεί, αυτό που δείχνετε μόλι τώρα που ήταν μια αρχόμενη νέκρωση, που τη βλέπουμε με αυτές τις μικρές φυσαλίδες πάνω. Αυτό είναι το πρώτο περιστατικό που κλήθηκα πριν από 3 χρόνια από μη γιατρό. Το θυμάμαι σαν τώρα, γύρναγα από το ιατρείο μου στη Λευκάδα. Με κάλεσε μια φίλη μου ηθοποιός και μου λέει: μια ανιψιά μου έχει κάνει αυτό και αυτό. Πού το έκανε? Αυτό. Σε παρακαλώ να το αναλάβεις. Σας μιλάω ειλικρινά, επειδή ήταν η πρώτη μου φορά, σας το λέω ακόμα και τώρα και παγώνω, γιατί αυτά είναι αυτά που δεν θα σας συμβούν ποτέ στο ιατρείο σου. Της λέω: εδώ ξεκινάει η νέκρωση. Τι της είπε αυτός που της το έκανε? Τίποτα. Ότι έχεις μία ερυθρότητα. Θυμάμαι, ήταν Πέμπτη, δούλευα στη Λευκάδα, γύρισα Παρασκευή απόγευμα, ήρθα στο ιατρείο μου και επειδή σας έχω στείλει τις 3 φωτογραφίες, ήδη είχε αρχίσει να γίνεται η νέκρωση. Τι σημαίνει νέκρωση από τα ενέσιμα? Όλο το πρόσωπό μας, θα σας τα πω εντελώς απλά για να είναι κατανοητά. Έχουμε αγκία, έχουμε αρτηρίες, όλα τα υλικά, όταν μιλάμε για ιαλουρονικό, μπαίνουν σε όλο το πρόσωπο. Αυτό που δεν θέλουμε να κάνουμε όταν βάζουμε το υλικό είναι να μπούμε μέσα σε ένα αγκείο. Γιατί αν μπούμε μέσα σε ένα αγκείο ή θα το θρομβώσουμε, δηλαδή θα του σταματήσουμε τη ροή, ή αν είμαστε πολύ κοντά στο αγκείο με κακής ποιότητας υλικό ή με πολύ υλικό, θα το σφίξουμε. Άρα, αν σταματήσει η ροή, αυτομάτως μπορεί να έχουμε νέκρωση, ισχαιμία. Το χειρότερο που μπορεί να σας συμβεί, και θα σας το πω γιατί οι γυναίκες που είναι ψαγμένες μου το ρωτάνε, όταν θέλουμε να κάνουμε ένα γέμισμα κάτω από τα μάτια ή στη μύτη. Γιατρέ μου, μην τυφλωθώ, γιατί κάπου έχω διαβάσει ότι μπορεί να τυφλωθείς. Και όπως λέμε μεταξύ μας οι γιατροί, ότι θα ανοίξει αυτός ο φάκελος στην Ελλάδα όταν θα έχουμε την πρώτη τύφλωση, δυστυχώς. Έχουμε 42 καταγεγραμμένα περιστατικά παγκοσμίως. Αυτό είναι τα δεδομένα που είδαμε στο Παρίσι, στο συνέδριο πριν από 20 μέρες. Και αυτά γίνανε από κακή τοποθέτηση του υλικού και επίσης γιατί αυτός που το έκανε δεν ήξερε πώς να το αντιμετωπίσει. Σε όλα τα ιατρεία μας έχουμε αντίδοτο για το ιαλουρονικό, έχουμε αδρεναλίνες, έχουμε ειδικές κρέμες.
έχουμε ένα πρωτόκολλο αντιμετώπισης του παραστατικού. Σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά, γιατί, ως γιατροί έχετε και πρωτόκολλο αντιμετώπισης. Αυτές οι γυναίκες, γιατρέ, γιατί αυτή τη στιγμή πραγματικά τα όσα καταγγέλλονται και τα όσα βλέπουμε είναι τρομακτικά. Πού πάνε και κάνουν τα ενέσιμα? Πάνε, άκουσα, σε Ινστιτούτα Αισθητικής, σε Νιχάδικα. Έρχεται, λέει, κάποια από την Αθήνα που έχει φέρει κάτι υλικά από τη Ρωσία και τα δίνει πιο φτηνά. Τι συμβαίνει? Θα σας πω. Τον τελευταίο καιρό υπάρχει μια τάση, περισσότερο στα social, με μια ανοιχτή πρόσκληση ότι θα βρίσκομαι στην Πάτρα, στα Γιάννενα, θα σας διορθώσω γιατί είπατε στην Πάτρα. Γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Απλά στις επαρχιακές πόλεις μαθαίνονται πιο εύκολα. Και στην Αθήνα γίνεται, γιατί αυτά τα κορίτσια ή αυτά τα άτομα που πηγαίνουν κάνουν περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Σας έστειλα κάποιες φωτογραφίες που ήταν να τις δούμε λίγο. Βοηθήστε με μια μικρή παύση να δούμε μαζί. Το μήνυμα δώστε μου παρακαλώ. Το έχουμε το μήνυμα. Ωραία. Θέλω να διαβάσω. Αυτό μου το έστειλε πελάτησα το μήνυμα. Λέει λοιπόν το μήνυμα. Έλα κορίτσι μου, ναι. Μαγαζί, ότι στο μαγαζί δηλαδή είναι το ραντεβού. Η κοπέλα θα έρχεται από Αθήνα και θα πάθεις σοκ με τη δουλειά της. Έχει τιμή γνωριμίας για 14-15 Ιανουαρίου στα 180 από 200 ευρώ. Ρωτάει η καημένη η πελάτησα. Η καημένη η πελάτησα. Είναι γιατρός. Θέλω να σας τονίσω σε όσους μας βλέπετε, μην αφήσετε ποτέ να ακουμπήσει στο πρόσωπό σας κάποιος που δεν είναι γιατρός. Υπάρχουν πολλοί υπάρχουν συγκεκριμένες ειδικότητες που μπορούν να κάνουν μπότοξ. Δεν θα πας σε ένα παθολόγο απλά. Πρέπει να είναι δερματολόγος, πρέπει να είναι πλαστικός χειρουργός, πρέπει να ξέρει καλά και το δέρμα, αλλά και την ανατομία του δέρματος. Και την ανατομία και τι κρύβεται από κάτω και τους μυς. Δηλαδή πρέπει να είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν βαθιά γνώση για να ξέρουν που θα τρυπήσουν. Προσέξτε, ρωτάει η καημένη πελάτησα, είναι γιατρός, είναι αισθητικός? Αισθητικός ξέρετε τι σημαίνει, έτσι? Οι αισθητικοί δεν έχουν απαραίτητα πανεπιστημιακές σπουδές, έτσι? Μπορούν να τελειώσουν και μια ιδιωτική σχολή, μαθαίνουν κάποια πολύ ωραία πράγματα στην ιδιωτική σχολή, να κάνουν κάποιο καθαρισμό προσώπου, να βάζουν κάποιες κρέμες, να κάνουν κάποιο μασάζ, άλλα πράγματα. Οι αισθητικοί δεν μαθαίνουν να κάνουν ενέσιμα, μπότοξ και ιαλουρονικά. Είναι αισθητικός, αλλά μη σε αγχώνει. Αυτό τα έχει μάθει όλα στη Ρωσία. Μη σε αγχώνει ότι είναι αισθητικός, τα έχει μάθει στη Ρωσία η αισθητικός. Με αποτέλεσμα, η γυναίκα αυτή στη συνέχεια, τι έπαθε, γιατρέ? Η γυναίκα αυτή στη συνέχεια, μετά από 10 μέρες, ήρθε στο ιατρείο μου με μια τεράστια φλεγμονή στα χείλια της. Ευτυχώς δεν είχε νέκρωση. Γενικώς η νέκρωση στα χείλια δεν είναι πάρα πολύ εύκολη, γιατί υπάρχει έντονο αγκιακό δίκτυο. Της έκανε η ιαλουρονιδάση, την είχα υποαγωγή με αντιβίωση για 15 μέρες, κορτιζόνες, τοπικά, για να μπορέσει να επανέλθει. Το υλικό άγνωστο, μάλλον δεν ήταν άγνωστο το υλικό, γιατί μάθαμε, είναι κάποια υλικά κινέζικα, της τάξης των 10 ευρώ αγορά, άρα μιλάμε και για ένα τεράστιο κέρδος οικονομικό, τα οποία δεν είναι πιστοποιημένα, δεν έχουν ΣΥΗ στην Ελλάδα, γιατί ευτυχώς για εμάς οι σωστές εταιρείες δίνουν μόνο σε γιατρούς. Αλλά επειδή αυτή τη στιγμή μέσα από το ίντερνετ μπορούν να προμηθευτούν οι πάντες ιαλουρονικά, δημιουργείται και αυτό το πρόβλημα. Μάλιστα. Σοκ. Εγώ μέσα από τα social μου προσπαθώ να εκπαιδεύω τον κόσμο, δηλαδή θα σας κάνω μια μικρή επίδειξη να σας δείξω κάτι. Ναι. Ότι όλα τα ιαλουρονικά, αυτό τώρα μόλις το άνοιξα, είναι προγεμισμένες σύριγγες, έτοιμες σύριγγες, οι οποίες έχουν πάνω το κουπόνι της ασφάλειας, το οποίο σημαίνει ότι φαίνεται πότε έχει βγει αυτό το υλικό από την εταιρεία, πότε λύγει αυτό το υλικό και ποιο είναι αυτό το υλικό. Άρα αυτό μπορεί δηλαδή, συγγνώμη, η πελάτησα μπορεί όταν κάνει το ιαλουρονικό να ζητήσει να της δώσει ο γιατρός αυτό το κουπόνι. Όχι να το ζητήσει, να τον υποχρεώσει το γιατρό. Να τον υποχρεώσει να της δώσει αυτό το κουπόνι, δηλαδή να έχει τη βεβαίωση ότι προέρχεται, ότι είναι εγκεκριμένο και προέρχεται από συγκεκριμένη εταιρεία, δηλαδή να πάρει το κουπόνι. Εγώ πάντοτε στις πελάτησές μου θα συζητήσω τις ανάγκες τους, θα συζητήσουμε τα υλικά,
Γνωρίζω ότι ειδικά η κάθε περιοχή έχει το δικό της υλικό και θα ακολουθήσουμε το πρωτόκολλο που είναι για την κάθε πελάτηση. Γιατρέ, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν πολύ χρήσιμη αυτή η συζήτηση που